Ναι, σύμφωνα... Το δάκρυ της Παναγιάς τι είναι? Η ιστορία για το δάκρυ της Παναγίας είναι η εξής. Σύμφωνα με την παράδοση των πατέρων που αναφέρουν για την ιστορία πώς προήλθε, από πού πηγάζει το δάκρυ της Παναγίας, αναφέρεται μια παράδοση στην εποχή του Αγίου Γεροντίου, ο οποίος εκεί που ζούσε στην Αγία Άννα, στη σκήτη της Αγίας Άννης, στα υψηλότερα μέρη της σκήτης, παρακάλεσε την Παναγία για να κάνει κάποιο εργόχειρο, γιατί δεν μπορούσε δεν ήξερε τι εργόχειρο να κάνει. Και εκεί που βρισκόταν σε αδαιμονία, παρακαλούσε όλη την νύχτα την Παναγία. Είχε κάποιο πρόβλημα αυτός ο μοναχός? Ήθελε να έχει, ας πούμε, να βγάλει τα αποστοζήν, να πορεύεται, ας πούμε, για τη ζωή, δηλαδή να βγάλει τα οικονομικά γενικά. Έτσι. Και επειδή δεν ήξερε τι εργόχειρο να κάνει για να πορευτεί, έτσι, και παρακαλούσε πάρα πολύ την Παναγία για να κάνει κάτι. Η Παναγία επίκουσε τη δέησή του και του εμφανίστηκε τη νύχτα, λένε οι πατέρες σε όραμα, οφθαλμοφανώς, και του έδωσε, λέει, τα δάκρυά της, τα οποία λένε ότι είναι τα δάκρυα που έβγαλε στο σταυρό του γιού της, τα έδωσε με τα χέρια της και του είπε, από αυτά τα δάκρυα θα τα φυτέψεις και θα βγάλεις καρπό και με αυτό θα κάνεις το εργόχειρο που θα καταλάβει, δηλαδή με το που θα φυτέψει θα βγαίνει κάποιος καρπός και αυτό θα κάνει εργόχειρο και θα πορεύεται, ας πούμε, για τη ζωή του γενικά, έτσι, για την τροφή του. Και πραγματικά το φύτεψε και είδε ότι βγήκε μια καλαμιά σε σχήμα έτσι, σαν το καλαμπόκι, ένα πράσινο φύλλωμα, και μόλις είδε αυτούς τους καρπούς θαύμασε και κατάλαβε και τα έκανε σε σχήμα κομβολογιού, όπως ήταν παλιά η παράδοση, και με αυτό τα πλέκε μέσα σε σειρά, μέσα σε σύρμα, μάλλον δεν ξέρω πώς τα έκανε ακριβώς, και έφτιαχνε κομβολόγια τα λεγόμενα. Και παλαιότερα οι πατέρες τα χρησιμοποιούσαν και για κομποσκήνη, αυτά τα κομβολόγια, τα οποία κομποσκήνη βγήκαν αργότερα. Και με αυτό πλέον πορεύτηκε, έτσι. Πότε έγινε αυτό το γεγονός? Αυτό, όπως αναφέρεται, λένε οι πατέρες, κατά το 1400 με 1500 ξεκίνησε αυτή η παράδοση. Τότε, γιατί λέγανε ότι τότε ζούσε, σε εκείνα τα χρόνια ζούσε ο Άγιος Γερόντιος, γιατί αναφέρεται και το όνομά του. Και από εκεί και πέρα πλέον διαδόθηκε, ας πούμε, αυτό το εργόχειρο, φυτέψαν και άλλοι και γύρω πατέρες, αλλά κυρίως αυτό καλλιεργόταν στην Αγία Άννα, στη σκήτη της Αγίας Άννης. Και το οποίο όμως, όπως είναι διαδεδομένο, υπάρχει μέχρι σήμερα και καλλιεργείται και σε άλλες σκήτες, όπως τα Κατουνάκια που είμαστε εμείς, και φτιάχνουν ένα ωραίο εργόχειρο, στολισμένο, γίνεται έτσι ένα πολυτελέστατο, το οποίο το καλοπίζουν με διάφορες χάντρες. Φτιάχνετε κι εσείς στο ησυχαστήριο, έτσι? Ναι, φτιάχνουμε διάφορα, και διάφορα μεγέθη, σε βραχιολάκια, στα μπρουδάκια, σε μορφή κομποσκηνιού, άλλοι βάζουν για το λαιμό, όπως είναι έτσι ένα ωραίο, παίρνει και το σχήμα. Είναι γκρι, κανονικά, η μορφή, η αρχική του, η εμφάνισή του, μετά σκοτεινιάζει. Και το φτιάχνουν και οι πατέρες για να έχουν κάποιο εργόχειρο, έτσι. Φτιάχνουν διάφορα βραχιολάκια και με αυτό πορεύονται. Είναι ένα καλογερικό εργόχειρο, το οποίο υπάρχει σήμερα διαδεδομένο και θα συνεχίζει να υπάρχει.